Την προμήθεια αζέρικου φυσικού αερίου από την Κασπία που θα τροφοδοτεί τον υποθαλάσσιο ελληνοϊταλικό αγωγό εξασφαλίζει η χώρα μας με τη συμφωνία που υπέγραψαν στον Μπακού ο Υπουργός Ανάπτυξης Χρήστος Φόλιας και ο ομολογός του Νατίκ Αλίεφ. Η απευθείας τροφοδοσία της χώρας μας από το Αζερμπαϊτζάν τίθεται σε εφαρμογή με τη συμφωνία μεταξύ της ΣΟΚΑΡ και της ελληνικής ΔΕΠΑ. Έχουμε τη δυνατότητα να επεκτείνουμε τη συνεργασία μας στο επίπεδο της προμήθειας φυσικού αερίου από το Αζερμπαϊτζάν στην Ελλάδα και να παίξουμε τον ρόλο του διαμετακομιστικού κέντρου, του διαδρόμου, μέσα από τον οποίο θα περάσει αέριο από το Αζερμπαϊτζάν προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. It's a very important meeting and we discuss all the issues, all the questions on the delivery of Azeri gas to Greece. This is important for us. It can be made, and we agreed that in nearest future we sign the sale purchase agreement. Στην τελική ευθεία μπαίνει και η τετραμερή συμφωνία Αζερμπαϊτζάν, Τουρκίας, Ελλάδας, Ιταλίας για την ενεργειακή σύνδεση μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Μέσω της διακρατικής συμφωνίας με το Αζερμπαϊτζάν, στόχος της χώρας μας είναι να εξασφαλίσει επιπλέον φυσικό αέριο από το 2013 και μετά και νέες πηγές τροφοδοσίας για την ενεργοβόρα Δύση. Η συμφωνία για περαιτέρω συνεργασία μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού και του Προέδρου του Αζερμπαϊτζάν Ιλχάμ Αλίεφ στα εγγένεια του ελληνοτουρκικού αγωγού επισφραγίστηκε στις επαφές του Χρήστου Φόλια με την αζέρικη κυβέρνηση. 11,6 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου από την Κασπία θα αραίουν από το Καρατσάμπεϊ της Τουρκίας ως την Κομποτινή και από τις ακτές της Εσπρωτείας 8,8 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα μέσω του ελληνοϊταλικού θα μεταφέρονται στο Οτράντο της Ιταλίας. 2,8 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα ανά έτος αντιστοιχούν στην εγχώρια αγορά.